η Σέιλι λέει ότι μπορεί να με απολύσει. Θέλω να πω ψέματα είναι. Δεν είναι σωστό, μπαμπά. Και... απολύστε! Παρακαλώ, διώξτε τον Τίμι Φίνκλμπεργκ από το πλατό. Ποιος είναι ο Τίμι Φίνκλμπεργκ? Αυτό είναι το όνομά του. Έχετε μάθετε δει μέσα σε αυτό. Με αηδιάζεις πολύ. Τώρα που το ξανασκέφτηκα, θα το φροντίσω εγώ. Πήγε μακριά. Δεν θα επιστρέψει πετώντας, Τζέσι, λυπάμαι πολύ. Έπρεπε να σε είχα πιστέψει. Φαίνεται ότι είμαι προτάρα σε θέματα φιλίας.